Κακά τα ψέματα, υπάρχουν επαγγέλματα που αφήνουν κουσούρια. Άλλα αφήνουν σωματικά και άλλα ψυχικά. Η ηθοποιία λοιπόν είναι ένα από αυτά τα επαγγέλματα και όταν μιλάμε για το μέγιστο επίπεδο, τα μεγάλα σαλόνια του κινηματογράφου, οι θυσίες που πρέπει να κάνεις μπορεί να σε αλλάξουν. Σήμερα λοιπόν, σε συνέχεια του προηγούμενου Top 10 με τους ρόλους που απέλησαν διάσημους ηθοποιούς, θα δούμε τους ηθοποιούς που έχασαν τον εαυτό τους και όχι μόνο από έναν ρόλο. Εσείς αράξτε τα ναυπαυτικά και αφήστε με να σας πω ωραία πραγματάκια. Ή όχι και τόσο ωραία όπως το πάρει κανείς. Έτοιμοι, φύγαμε! Όπως πάντα, να υπενθυμίσω σε αυτούς που τους αρέσει το υλικό που βλέπουν σε αυτό το κανάλι να μην ξεχνάνε να το δείχνουν πατώντας το κουμπί του like και εφόσον σου αρέσει το υλικό να έχεις πατήσει και το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνεις κανένα βίντεο και να πω ένα ξεχωριστό ευχαριστώ στα υπέροχα επίσημα μέλη αυτού του καναλιού. Ξεκινάμε! Νούμερο 10. Μάρκο Τρόμπι, Τόνια Χάρντινγκ, στην ταινία Τόνια. Τη Μάρκο Τρόμπι την έχουμε δει σε ταινιάρες, αλλά κακά τα ψέματα, το ευρύ κοινό, καλός ή κακός, την έμαθε από το ρόλο της Harley Quinn το 2016 στην ταινία Suicide Squad. Που μακριά από μας. Την επόμενη χρονιά λοιπόν, η πολύ ταλαντούχα Μάρκο Τρόμπι ενσαρκώνει το ρόλο της πρωταθλήτριας πατινάς Τόνια Χάρντινγκ, που είχε κακοποιηθεί αρκετά στην καριέρα της και μάλιστα κατάφερε να είναι και υποψήφια για Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου. Ένα επίτευγμα που είχε και ένα τεράστιο κόστος. Είχα χάσει το μυαλό μου, είχε δηλώσει η Μάργκοτ σε μία συνέντευξη για την ταινία Τόνια. Νόμιζα ότι ήμασταν στην πραγματικότητα αυτό το ζευγάρι που υποδιόμασταν στην ταινία εγώ και ο Σεμπάστιαν Σταν, ως η πρωταγωνιστής της δηλαδή. Είπε ότι θυμάται να τρέχει με τον Σεμπάστιαν εκτός σετ και τις κάμερες να τους κυνηγούν από πίσω. Ούρλιαζε γιατί νόμιζε ότι όντως είχε σπάσει το χέρι της και ήθελε νοσοκομείο και μία φορά που ο Σεμπάστιαν προσπαθούσε να την φέρει στα συγκαλά της, του έδωσε μπουνιά στη μούρη. Να λες πάλι καλά που δεν είχε ο Σεμπάστιαν το χέρι από βαϊμπρένιο. Τη γλίτωσες. Νούμερο 9. Λίντα Χάμιλτον στο Terminator 2 Judgment Day. Ίσως η πιο badass γυναίκα χαρακτήρας που έχει περάσει ποτέ από το σινεμά. Όχι μόνο σιναριακά, αλλά και εμφανισιακά. Ειδικά στη δεύτερη ταινία, παιδιά, Terminator, που έβλεπες το μπράτσο της Λίντα, aka Sarah Connor, και σκεφτόσουν ότι θα ξεχάσεις το όνομά σου άμα σου πατήσει μπουκέτο. Η Λίντα Χάμιλτον λοιπόν θυσίασε πολλά για το ρόλο της Σάρα Κόνορ και ένα από αυτά ήταν και η ακοή της. Ναι, καλά ακούσατε εσείς. Εκείνη παίζει να μην το άκουσε. Σε μια σκηνή λοιπόν που περιείχε πιστολίδι μέσα σε ένα σανσέρ, η Λίντα ξέχασε να βάλει τις προστατευτικές οτοασπίδες της με αποτέλεσμα να χάσει μόνιμα ένα μεγάλο μέρος της ακοής της. Γι' αυτό, παιδιά, παντού και πάντα, safety first. Νούμερο 8. Bob Hoskins στο Who Framed Roger Rabbit. Ο Bob Hoskins είναι ένας εκπληκτικός ηθοποιός με μια πολύ μεγάλη καριέρα, όμως ο κόσμος τον αγάπησε και τον θυμάται για το ρόλο του μπεκρή Eddie Valiant στην ταινία Who Framed Roger Rabbit. Το θέμα εδώ ποιο ήταν, ότι ο Bob έπρεπε να μιλάει για πολλές ώρες στα γυρίσματα με φανταστικούς χαρακτήρες που δεν έβλεπε καν μπροστά του. Οπότε ανέπτυξε την ικανότητα να ακούει τη φωνή του Roger Rabbit αλλά και των άλλων χαρακτήρων μέσα στο κεφάλι του. Κάτι που του έμεινε και μετά το τέλος των γυρισμάτων αφού συνέχιζε να μιλάει στον εαυτό του συνεχώς και να αισθάνεται ότι ο Roger Rabbit καθόταν στο ίδιο δωμάτιο με αυτόν. Οθώντας τον φυσικά να πάει σε ένα γιατρό και να του πει ότι πρέπει να κάνει ένα διάλειμμα από την υποκριτική. Νούμερο 7. Uma Thurman στο Kill Bill. Η Uma Thurman είναι η μεγαλύτερη κινηματογραφική αδυναμία του Quentin Tarantino και το έδειχνε συνεχώς από το 1994 δηλαδή και μετά όταν και συνεργάστηκαν για πρώτη φορά για την ταινία Pulp Fiction. Η αδυναμία αυτή εξελίχθηκε σε πολύ ισχυρή φιλία και μαζί με αυτό έρχεται και η οικειότητα όπως καταλαβαίνετε. Αποτέλεσμα αυτής της οικειότητας ήταν η πίεση του θρηλυκού σκηνοθέτη να κάνει η ίδια η Uma Thurman ένα κασκαντερικό στάντ στο οποίο έπρεπε να οδηγήσει ένα όχημα με ταχύτητα σε μία στροφή. Το στάντ, όπως όλοι φαντάζεστε, δεν πήγε όπως το περίμεναν και η γνωστή ηθοποιός μπήκε μέσα στο αμάξι υγιέστατη και βγήκε από αυτό με διάσηση και σοβαρή ζημιά στα πόδια. Μία ζημιά που της άφησε μόνιμα κουσούρια συν ότι χάλασε και τη φιλία με τον Ταραντίνο. Και εσύ ρε Ταραντίνο, βάλε μία άλλη μπορεί να το κάνει το ρημάδο στάντ. Τι θα πάθρες δηλαδή. Νούμερο 6. Adrien Brody στο The Pianist.
Ο Άντριεν Μπρόντι το 2002 απέσπασε το Όσκαρ πρώτου αντρικού ρόλου για το ρόλο του Σπίλμαν, ενός Πολωνού πιανίστα που είχε επιζήσει του ολοκαυτώματος. Ο Άντριεν Μπρόντι, για να μπει στο πετσί του ρόλου, είστε έτοιμοι γι' αυτό, πούλησε το σπίτι του, το αμάξι του, αποσύνδεσε τα τηλέφωνα και μετακόμισε στην Ευρώπη. Α, και σύν της άλλης, έχασε και 14 κιλά, όχι μέσω υγιούς δίαιτας, αλλά μέσω actual αφαγίας. Όμως, ο Μπρόντι δήλωσε ότι παρόλες τις θυσίες που έκανε για το συγκεκριμένο ρόλο, αυτή που ήταν η πιο δύσκολη δοκιμασία για αυτόν ήταν η πείνα. «Έχω νιώσει λύπη στη ζωή μου», δήλωσε, «αλλά ποτέ δεν πίστευα ότι η πείνα σε φέρνει τόσο κοντά στην απόγνωση». Το ακόμη χειρότερο, guys, είναι ότι ακόμη και σήμερα ο ηθοποιός υποφέρει από το συνέστημα της κατάθλιψης που του άφησε ο συγκεκριμένος ρόλος. Οπότε, guys, δείτε την ταινία The Pianist. Εκτός από το ότι είναι ταινιάρα, έκανε και το σοκόπο άνθρωπος. Μην πάει χαμένος. Νούμερο 5. Hugh Laurie στη σειρά House. Η ιστορία του Hugh Laurie είναι ενδιαφέρουσα για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι το ότι κατάφερε να ξεγελάσει τους δημιουργούς της σειράς House με την τέλεια αμερικανική του προφορά. Δηλαδή, νόμιζαν ότι είναι ντόπιος Αμερικανός, γιατί έναν τέτοιον έψαχναν, ενώ ο Laurie είναι Άγγλος. Οπότε και πήρε το ρόλο. Και ο δεύτερος λόγος, το ότι ο ρόλος προϋπέθεται να κινείται συνεχώς με τη βοήθεια ενός μπαστούνιου. Κάτι που ο Laurie δεν το έκανε μόνο την ώρα των γυρισμάτων, αλλά και εκτός για να μπει στο πετσί του ρόλου. Το αποτέλεσμα! 8 ολόκληρα χρόνια μετά από τη σειρά, ο πολύ ταλαντούχος ηθοποιός ακόμη χρησιμοποιούσε το βοηθητικό μπαστούνι όπου και αν πήγαινε, αφού του είχε γίνει έμονη ιδέα ότι το χρειάζεται. Αυτό αλλιώς λέγεται και κατά φαντασία να στενείς. Νούμερο 4. Bill Skarsgård στην ταινία It. Λοιπόν, μιλήσαμε για ηθοποιούς που δεν μπορούσαν να βγουν από τους χαρακτήρες που υποδίονταν. Ας μιλήσουμε τώρα και για μια περίπτωση που δεν άφηνε ο χαρακτήρας των ηθοποιών να φύγει. Ο πολύ αγαπητός Bill Skarsgård έγινε πασίγνωστος από τις ταινίες It, στις οποίες υποδιόταν έναν από τους πιο σκοτεινούς χαρακτήρες όλων των εποχών, τον κλόουν Pennywise, που τρέφεται από τον φόβο σου και μετατρέπεται στο μεγαλύτερό σου φόβο πριν τραφεί με εσένα τον ίδιο. Όλα αυτά λοιπόν έγιναν μέρος της ζωής του ηθοποιού, ο οποίος για να μπει στο ρόλο έπρεπε να μείνει μόνος του στο σκοτάδι για αρκετή ώρα, και όταν προσπαθούσε να βγει από αυτό το ρόλο ήταν αδύνατο. Ο Bill Skarsgård λοιπόν δήλωσε σε συνέντευξή του ότι ο Pennywise είχε στοιχειώσει τα όνειρά του για αρκετό καιρό και χρειάστηκε ψυχιατρική υποστήριξη για να καταφέρει να τον ξεπεράσει. Και όχι μόνο εσύ, Bill, έχω να σου πω. Νούμερο 3. Keira Knightley στην ταινία Pirates of the Caribbean. Όλοι γνωρίζουν την Keira Knightley από τις ταινίες Οι Πειρατές της Καραϊβικής, όμως λίγοι γνωρίζουν ότι στην πρώτη ταινία του επιτυχημένου franchise ήταν μόλις 17 ετών. Η αλήθεια είναι ότι μεγαλοδείχνει, παιδιά. Η Keira λοιπόν μέσα σε μια μέρα έγινε ένα αστέρι του Hollywood, γεγονός που για κάποιους είναι στόχος ζωής, για την Keira όμως ήταν η αρχή των προβλημάτων. Όλη αυτή η προβολή και η συνεχής κριτική της δημιούργησε ένα τεράστιο πρόβλημα έλλειψης αυτοπεποίθησης. Η ίδια δήλωσε ότι ένιωθε εντελώς άχρηστη και γι' αυτό απομακρύνθηκε από τον κινηματογράφο για έναν ολόκληρο χρόνο. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα έκλεισε τον εαυτό της για 3 ολόκληρους μήνες σε καραντίνα μέσα στο σπίτι της από την φοβία της για τους παπαράτσι. Η Knightley έπασχε από το σύνδρομο του Impostor. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Μην το πεις, δεν έχει καμία σχέση με το Among Us. Και η αλήθεια είναι ότι χρόνια μετά, παρόλη την κινηματογραφική της επιτυχία, ακόμη δεν είχε καταφέρει να ξεπεράσει αυτό το σύνδρομο. Νούμερο 2. Kit Harington στο Game of Thrones. Το καλό παιδί, το παλικάρι μας, ο Jon Snow, κυρίες και κύριοι. Κατά κόσμον, Kit Harington. Η περίπτωσή του είναι κοντά στην προηγούμενη περίπτωση που αναφέραμε, αφού και αυτός από την αφάνεια ξαφνικά έγινε παγκόσμιο στάρ. Όμως η ψυχική υγεία του Harington άρχισε να κλονίζεται την εποχή που, spoiler alert, ο Jon Snow πέθανε και αναστήθηκε. Μόλις λοιπόν ολοκληρώθηκαν τα γυρίσματα της τελευταίας σεζόν του Game of Thrones, ο ηθοποιός, μην μπορώντας άλλο, κατέφυγε σε ένα κέντρο ευεξίας για να βρει ξανά τον εαυτό του. Μάλιστα, πηγές ανέφεραν ότι ο Kit ζήτησε βοήθεια για το άγχος, την εξάντληση αλλά και το αλκοόλ. Πάντως, εάν έχει ξεπεράσει όλα αυτά τα προβλήματα πλέον, εύχομαι να μην δει την τελευταία σεζόν της σειράς, γιατί θα ξανακυλήσει στο ποτό 1000%. Νούμερο 1. Heath Ledger στην ταινία The Dark Knight. Ο ηθοποιός που απέσπασε το πρώτο Oscar για ρόλο σε Super Hero Movie.
ο άνθρωπος που άλλαξε τον όρο villain σε τέτοιου είδους ταινίες με το ρόλο του Joker και ανέβασε τον πύχη τόσο ψηλά που κανείς δεν έχει καταφέρει ακόμα να τον ξεπεράσει. Πριν λοιπόν ξεκινήσουν τα γυρίσματα του The Dark Knight, ο Heath Ledger έκλεισε τον εαυτό του σε απομόνωση κρατώντας ένα ημερολόγιο με αποκρουστικές εικόνες που τον έκανα να μπαίνει κατευθείαν στο πετσί του ρόλου. Κοιμόμουν το πολύ 2 ώρες τη νύχτα, είχε δηλώσει ο ίδιος σε συνέντευξή του στη New York Times, και δεν έβγαινε από το ρόλο ούτε όταν δεν γύριζαν σκηνές. Μάλιστα, οι άλλοι ηθοποιοί τρομοκρατούνταν από την φοβερά αληθοφανή ερμηνεία του, διότι νόμιζαν ότι τον είχε απορροφήσει τόσο πολύ ο χαρακτήρας του Τζόκερ που πλέον είναι ένα. Αν και οι στενοί συγγενείς του αρνήθηκαν το ότι ο ρόλος του Τζόκερ ήταν η αιτία του θανάτου του, στην πραγματικότητα αυτό που λύγησε τον εμβληματικό ηθοποιό ήταν ένα μείγμα παυσίπονων και ηρεμιστικών που είχε ξεκινήσει να παίρνει μετά τα γυρίσματα της ταινίας. Και μιας και το αναφέραμε, για όσους θέλουν να μάθουν περισσότερες λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο ρόλο, μπορούν να δουν το βίντεο αφιέρωμα που είχε κάνει αυτό το κανάλι στον ρόλο του Τζόκερ του Heath Ledger. Αυτές λοιπόν ήταν οι περιπτώσεις ηθοποιών που η ζωή τους άλλαξε για πάντα μετά από έναν ρόλο. Εσείς πιστεύετε αξίζει να θυσιάζει κάποιος τόσα για να φέρει στη μεγάλη οθόνη ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα? Ή όχι, γράψτε μου στα σχόλια. Εγώ ήμουν ο Θωμάς, εάν θέλεις να βλέπεις περισσότερο υλικό από εμένα, mini reviews, να μαθαίνεις τα κινηματογραφικά νέα, αλλά και να είσαι πάντοτε συνδεδεμένος με την Dom & Chill παρέα, μπορείς να με ακολουθήσεις στο Instagram. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο, εάν σου άρεσε ξέρεις τι να κάνεις και για να μην χάσεις τα επόμενα πάτησε το κουμπί της εγγραφής. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε όλοι όμορφα.